Καλημέρα. Μάλιστα η εισαγωγή ήταν πολύ ωραία εκεί με τα δεκάρικα και τα εικοσάρικα. Δεν είναι εισαγωγή, είναι πραγματικότητα. Είναι πραγματικότητα αυτό. Είναι μια φρικτή πραγματικότητα. Όπως λένε οι κόκκινες γραμμές έχουν καταρρεύσει. Αλλά από παντού φοβάμαι κύριε Σαχίνη. Χαίρομαι που σας ακούω. Και εγώ χαίρομαι που σας ακούω. Θέλω να μου πείτε καταρχήν ποιο είναι το κλίμα αυτή τη στιγμή στις Βρυξέλλες. Αν διαφαίνεται δηλαδή μια ικμάδα στο παραένα να υπάρξει κάποια εξέλιξη. Αυτό θα έλεγα διαφαίνεται, αλλά εξαρτάται εμπολής και από την ελληνική κυβέρνηση. Νομίζω ότι είναι η ώρα ο κύριος Τσίπρας, που νομίζω οι Έλληνες με κάποιο τρόπο τον εμπιστεύονται, τον στηρίζουν ακόμα, να πάρει και αυτός μια πρωτοβουλία. Η πρωτοβουλία είναι πολύ απλή. Να έρθει στις Βρυξέλλες να συναντηθεί με τους ηγέτες και ειδικά με τον κύριο Γιούνκερ και να βρουν από κοινού μια λύση. Δεν μπορεί να γίνει δημοψήφισμα με τις συνθήκες που ακούω που εσείς περιγράφετε. Είναι ένα διαβλητό δημοψήφισμα, κύριε Σαχίνη. Είστε, ακόμα αυταπάτες. Είστε κατά των δημοψηφισμάτων, κύριε Γραμματικάκη, το λέτε από θέση αρχής. Μάλιστα, ίσα ίσα, καθόλου. Και θεωρώ ότι η στάση της Ευρώπης απέναντι στο αίτημα ενός δημοψηφίσματος ήταν εκβιαστική και έχει ξαναγίνει με τον κύριο Παπανδρέου. Απλώς αυτή τη φορά το δημοψήφισμα το δικό μας, ναι, είναι συγκεχημένο. Στην ουσία κανένας δεν ξέρει τι ψηφίζει, μην έχουμε αυταπάτες. Αλλιώς το μεταφράζει ο καθένας. Και το κακό είναι ότι εδώ που ζούμε στις Βρυξέλλες, ναι, από τις κυρίαρχες πολιτικές δυνάμεις, το δημοψήφισμα μεταφράζεται ως ναι ή όχι στο ευρώ. Εγώ είμαι βέβαιος ότι δεν είναι αυτή η πρόθεση του κυρίου Τσίπρα, το διακηρύσει άλλοτε. Αυτή είναι όμως η ερμηνεία των ανθρώπων που δεν θέλουν το καλό της Ελλάδος. Αυτό που γίνεται, λυπούμε να το πω, είναι μία, θα έλεγα, ισοπαίδωση. Η Ευρώπη είναι όπως παντού δυνάμεις του καλού, ας το πω έτσι, δυνάμεις του κακού, δυνάμεις συντηρητικές, δυνάμεις πιο προοδευτικές. Το λάθος του κυρίου Τσίπρα είναι ότι έπαψε να παίζει με τις προοδευτικές δυνάμεις και ταύτισε την Ευρώπη με ό,τι χειρότερο μπορούσε να φανταστεί. Αυτό ακούγεται από το πρωί ως το βράδυ στα ελληνικά μέσα ενημέρωσης. Είναι μεγάλο λάθος. Χάνουμε τους φίλους μας. Εδώ ο αγώνας μας είναι τον Ευρωβουλευτό να συγκρατήσουμε τους φίλους μας και φαίνεται από πολλές ενέργειες. Πάρτε για παράδειγμα την τελευταία απόφαση του Σοσιαλιστικού Κόμματος, που δεν είναι αριστερό στο σύνολο. Είναι να ανοίξουν οι τράπεζες, είναι να δοθεί μια παράταση στην Ελλάδα, ό,τι καλύτερο δηλαδή. Παρ' όλα αυτά, αυτές οι φωνές χάνονται από τον ελληνικό φανατισμό. Δεν μου λέτε, κύριε Γραμματικάκη, αλήθεια λέτε ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, που βεβαίως δεν έχει αποφασιστικό ρόλο, πήρε μια διακριτή απόσταση, είπε ότι καλόν θα ήταν να δοθεί μια παράταση μίας εβδομάδας, δύο εβδομάδων, εν πάση περιπτώσει δεν είναι εκεί το θέμα. Όμως, έχουμε μπει πια σε μια νέα πραγματικότητα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο τα capital controls. Είναι όλη η αλυσίδα του τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και θέλω να σας ρωτήσω πόσο μπορεί, ας πάρουμε την καλή εκδοχή, να επουλωθεί αυτή η πραγματικότητα τη Δευτέρα το πρωί. Εγώ θα έλεγα ότι μπορεί να επουλωθεί. Θυμάστε από παλιά ότι προσπαθώ να είμαι αισιόδοξος και θυμάστε εξάλλου ίσως ότι εγώ μονίμως ισχυρίζομαι ότι τα μεγάλα ελληνικά προβλήματα απαιτούν και μεγάλες συνεργασίες. Τώρα περισσότερο παρά ποτέ. Επαναλαμβάνω, τώρα περισσότερο παρά ποτέ. Η Ελλάδα μετά τις εκλογές ενεφάνισε μια εικόνα πάλι ενός πολιτικού κόσμου που αλληλοσπαράσεται. Με κάποια εξαίρεση, με πολλές εξαιρέσεις ανθρώπων που έβλεπαν το ελληνικό μέλλον με άλλο τρόπο. Και εκεί, για να κάνω και λίγη κομματική προπαγάνδα, θα έλεγα ότι το ποτάμι είχε μια σωστή θέση. Με πολλές αδυναμίες, αλλά γενικά μια σωστή θέση ότι θα υποστηρίξει τη συμφωνία που η κυβέρνηση θα διαπραγματευόταν. Αυτή τη στιγμή όμως, αυτή τη στιγμή υπάρχει και ο κίνδυνος διχασμού. Εγώ δεν έχω μάθει να κρύβω τα λόγια μου καθόλου. Δηλαδή? Ο διχασμός, μα είναι προφανές. Δημιουργείται μια απίστευτη πόλωση στον τόπο μας, στην αγαπημένη μας πατρίδα,
Και σε στιγμές μάλιστα, ξέρετε, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη κρίσιμη. Ψάχνω λέξη και δεν τις βρίσκω. Σε στιγμές που το μεταναστευτικό, ας το πούμε, η φτώχεια, αυτό το πράγμα που βλέπουμε, τις ουρές της τράπεζας, δημιουργούν φανατισμούς που μπορεί να έχουν πολύ άσχημη κατάληξη. Μπήκαμε σε περίοδο ανομαλίας, κύριε Σαχή. Άλλοι αφιζητούν το δημοψήφισμα, οι Ευρωπαίοι θέλουν να το μεταφράζουν όπως θέλουν, ο κύριος Τσίπρας όπως θέλει, ο κύριος Σαμαράς, λυπούμε να το πω, ψάχνει για αντικαταστάτη του κυρίου Τσίπρα, λυπούμε να το πω. Αυτή δεν είναι η εικόνα μιας χώρας που βρίσκεται σε δυσκολία. Υπάρχει λύση, την είπα και πριν, με τη στήριξη και των άλλων πολιτικών δυνάμεων, ο κύριος Τσίπρα να έρθει σε άμεση επαφή, δεν θα είναι ταπείνωση αυτό καθόλου, με την ηγεσία της Ευρώπης. Η ηγεσία της Ευρώπης είναι γνωστή και αυτή τη στιγμή εκφράζεται με τον καλύτερο τρόπο από τον κύριο Γιούγκερ, που πρέπει να σας πω, μέσα σε ένα κλίμα εχθρικό για την Ελλάδα, το ζούμε εδώ, καταβάλει κάθε προσπάθεια, επαναλαμβάνω, κάθε προσπάθεια, δεν είναι ο άμεσα αρμόδιος, να βρεθεί μια λύση. Εκεί είναι λοιπόν η λύση. Πείτε μου, κύριε Γραμματικάκη, χθες ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Σόιμπλε, σε μια συνέντευξή του είπε ότι την Κυριακή, ανεξαρτήτως του ναι του όχι στο δημοψήφισμα, που είναι δικαίωμα της Ελλάδας να το κάνει, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, Δευτέρα πρωί συζητάμε εκ του μηδενός, σε μηδενική βάση, με δεδομένο ότι το πρόγραμμα λύγει απόψε, εκτός απρόπτου λύγει απόψε, από αύριο δεν είμαστε σε πρόγραμμα. Αυτό τι σημαίνει, ότι ούτως ή άλλως τη Δευτέρα το πρωί θα συζητάμε με μια νέα πραγματικότητα, ενδεχομένως ένα νέο τρίτο πακέτο μνημόνιο, άρα εσείς λέτε ότι απόψε είναι το τελευταίο όριο να προλάβουμε, να μην ξαναπάμε την αρχή? Εγώ το πιστεύω αυτό, αλλά δεν είναι μόνο να πάμε στην αρχή. Προσέξτε, οι φωνές, οι κυρίαρχες φωνές θα έλεγα, όχι δευτερεύουσες πια. Πριν από 2-3 μήνες ήταν δευτερεύουσες. Μιλάνε για τη γνωστή αίτημα, τέλος πάντων, να εγκαταλείψει η Ελλάδα την Ευρωπαϊκή Ένωση, το χειρότερο, ή την Ευρωζώνη, το υπιότερο, διότι έτσι εμείς θα τη βοηθήσουμε, είπε μια πολύ περίεργη και ύπουλη λέξη ο κύριος Σόιμπλε, ότι θα της παράσχουμε τεχνική βοήθεια. Τεχνική βοήθεια γιατί, κύριε Σαχίν? Φοβάμαι δηλαδή μήπως τη Δευτέρα το πρωί, το φοβάμαι αυτό, ναι, αρχίσει μια άλλη συζήτηση που θα είναι πια ανεξέλεκτη και που θα προσπαθεί να ρυθμίσει με ήπιο τρόπο, γιατί αυτό συμφέρει τις κυρίαρχες δυνάμεις της Ευρώπης, την έξοδό μας από το ευρώ. Μην τα παίρνουμε λοιπόν επιπόλαια όλα. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η εβδομάδα, σήμερα ειδικά, δίνει ακόμα μεγάλα περιθώρια να ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Τώρα, αν ένα δημοψήφισμα με κλειστές τις τράπεζες, με την αγωνία του κόσμου, με τα παράδοξα που παρουσιάζονται καθημερινά, το είπατε, τα δεκάρικα, τα κοσάρικα, οι καημένοι συνταξιούχοι, όλη αυτή η εικόνα, αν σας πείθει εσάς ότι το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, το οποιοδήποτε, θέλετε να σας πω, πέστε ότι στο δημοψήφισμα μένει ναι, που θα κατά κάποιο τρόπο θα εξομαλύνει την κατάσταση, και εγώ τουλάχιστον θα το έβλεπα με κάποιο θετικό τρόπο, αρκεί να εξομαλύνει την κατάσταση. Ένα τέτοιο δημοψήφισμα που θα βγάλει ναι, με κλειστές στις τράπεζες, με τη βία, με την απειλή, θα είναι γνήσια έκφραση του ελληνικού λαού προς Θεού? Ή ένα άλλο όχι, mm-hmm, που στηρίζεται σε ένα κείμενο που κανένας δεν ξέρει, που έχει αποσυρθεί, που οι Ευρωπαίοι λένε ότι δεν υπάρχει πια, ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να σας δώσουμε μια καλύτερη πρόταση. Αυτό λένε. Γιατί να μην εξετάσουμε αυτή την καλύτερη πρόταση και να δούμε αν μας κάνει? Επαναλαμβάνω ότι αυτή η εβδομάδα είναι ακόμα ανοιχτή την ίστατη στιγμή σε καλύτερες λύσεις. Δεν είναι λοιπόν το πρόβλημα του ναι ή του όχι. Πρέπει πάση θυσία να αποφευθεί η πόλωση. Εγώ, τι να σας πω, ντρέπομαι να βλέπω εκφράσεις, να ακούω χαρακτηρισμούς, προδότες οι μεν, καταστροφείς οι άλλοι. Ούτε το ένα είναι αλήθεια, ούτε το άλλο προφανώς. Σε όλες τις κοινωνίες υπάρχουν τα διάφορα στοιχεία που ψάχνουν την ευκαιρία, επαναλαμβάνω, ψάχνουν την ευκαιρία να δημιουργήσουν ανομαλία. Και αυτή τη στιγμή πολλοί ψάχνουν την ευκαιρία. Άρα, κύριε Γραμματικά, και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είστε από αυτούς που θέλετε και δουλεύετε να κρατηθεί ένας
ίστατος διάβλος, να το πω έτσι, συνεννόησης μέχρι την τελευταία στιγμή. Γιατί απόψε 12 η ώρα τερματίζεται... Θα σας το κάνω συγκεκριμένο. Στις 10.30 ώρα υπάρχει μια πολλωστή συνάντηση του Σοσιαλιστικού Κόμματος, που είναι το ισχυρότερο στην Ευρώπη, μετά βέβαια το Λαϊκό, το οποίο μέχρι τώρα κρατά γραμμή ήπια συμπαράστασης προς τα ελληνικά προβλήματα. Θα έλεγα ότι και εκεί δεν είναι εύκολος ο ρόλος μας, αλλά μέχρι τώρα το έχουμε πετύχει. Είναι όμως, θα έλεγα, πικρό να βλέπω ότι κάθε μέρα χάνομαι και από ένα φίλο. Και εννοώ από τους προοδευτικούς φίλους. Δεν εννοώ από τους σκληρούς. Τους σκληρούς είναι τρόπος του Λένιν, που παραμονεύουν. Καιρό τώρα, το ακούτε. Γιατί μην έχουμε αυταπάτες, αυτό το καταλαβαίνουν όλοι. Μια έξοδος της Ελλάδος από το ευρώ θα ευνοήσει μόνον αυτούς που έχουν ισχυρή οικονομική παρουσία σε ευρώ. Και αυτοί είναι πάρα πολλοί, κύριε Σαχίνη, στην Ευρώπη. Έλληνες, επαναλαμβάνω. Αυτοί καιροφυλακτούν, διότι τα πάντα τότε θα είναι στη διάθεσή τους. Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτή είναι μια σκληρή πραγματικότητα. Ας πάρει λοιπόν ο Πρωθυπουργός και οι άμεσοι συνεργάτες του, δεν είναι δύσκολο, δεν είναι ταπείνωση, την απόφαση να έρθει σήμερα με το επόμενο αεροπλάνο, μεθεπόμενο αεροπλάνο, εδώ στους κύκλους που παίρνονται οι αποφάσεις για την Ελλάδα. Η απόφαση που παίρνεται στην Ελλάδα θα πρέπει να είναι μέσα στο ευρώ με καλύτερες συνθήκες.